Κωστής Πλάντζος από το πρώτο θέμα. Κάτι καθαρά διαδικαστικό, αλλά πότε θα δούμε ή πότε θέλετε εσείς να καταθέσετε αυτό το τόσο καλό νομοσχέδιο για να το δούμε πλήρως σε λεπτομέρεια για να ψηφιστεί στη Βουλή. Και επειδή σας είναι πολύ άμεση η απάντηση, δηλαδή μια ημερομηνία μόνο, σχετικά με την εθνική σύνταξη. Εκείνο το άλλο που λέγαμε, ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, το έχουμε ξεχάσει? Καταρχάς, ευχαριστώ για την ερώτησή σας. Είδα σήμερα το ρεπορτάζ που έχετε από τις επαφές που έγιναν χθες με τα τεχνικά κλιμάκια. Με χαρά διαπιστώνω ότι ακολουθείτε τη βασική γραμμή της εφημερίδας σας να είναι η ναυαρχίδα της παραπληροφόρησης και να μην γράφει σχεδόν ποτέ την αλήθεια. Επ' ευκαιρία της ερώτησής σας να σας πω ότι όλα όσα γράφετε σήμερα στο ρεπορτάζ σας για αυτά που διαμήφθηκαν χθες είναι καθαρά ψεύδι. Τίποτα από αυτά δεν έγινε, από αυτά που γράφει σήμερα η εφημερίδα σας στο ηλεκτρονικό ρεπορτάζ. Ως προς την εθνική σύνταξη, σας είπα προηγουμένως. Ως προς το πότε θα κατεθεί το νομοσχέδιο, αφορά προφανώς την πορεία της διαπραγμάτευσης. Επιτρέπετε, συγγνώμη αν μου επιτρέπετε. Άλλο αυτό, αλλά θα μας κόψετε και το ρεπορτάζ. Εάν η πληροφόρηση δεν ήταν ακριβής, θα μπορούσατε να περιοριστείτε στην αποκατάσταση αυτού του οποίου μόλις αναφέρατε. Ότι ενώ περιορίζεστε να πείτε τα υπόλοιπα, ως προς αυτό δεν προκύπτει, δεν ισχύει κατά τη γνώμη σας. Αν ήμουν σίγουρος για την καλή σας πίστη, και θα το έκανα. Αυτό θα σταματήσει λίγο στιγμή, διάλογος. Ναι, όμως ο τόνος ήταν προτιμητικός. Είπατε αυτό που θέλατε, είπε εκείνο που ήθελε.